Καλησπέρα σας από το ecoach.gr και τον Τάσο Κυριακό. Σήμερα θα συνεχίσουμε τις παρουσιάσεις των αποτελεσματικών επαφών από το πρόγραμμα «Η Συνταγή Επιτυχίας των Κορυφαίων Ασφαλιστών». Θα δούμε αρκετές ακόμα παρουσιάσεις πώς κάνουμε αποτελεσματικές επαφές και πώς κλείνουμε πολύ πιο ευκολότερα το ραντεβού με τον πελάτη. Πρώτη επαφή λοιπόν με τον πελάτη. Θέλεις στην πρώτη επαφή, στην πρώτη τηλεφωνική επαφή, την προσοχή του. Θέλεις να του κεντρίσεις το ενδιαφέρον. Πότε αρχίζει η πώληση ενός προϊόντος? Φυσικά από τη στιγμή που θα σηκώσω το τηλέφωνο, δηλαδή από την πρώτη επαφή. Στο τηλέφωνο όμως ο σκοπός σου δεν είναι να πουλήσεις, ο σκοπός της πρώτης τηλεφωνικής επαφής είναι να κλείσεις ένα συγκεκριμένο ραντεβού με τον πελάτη και τίποτα άλλο. Από κοντά φυσικά είναι πολύ καλύτερα να το εξηγήσεις τα προϊόντα και τις υπηρεσίες που προσφέρεις. Και αυτό μπορείς να το πετύχεις μόνο κεντρίζοντας το ενδιαφέρον του πελάτη. Μπορείς λοιπόν να κλείσεις πολύ πιο εύκολα το ραντεβού κεντρίζοντας το ενδιαφέρον του πελάτη. Πώς το πετυχαίνεις αυτό? Πρέπει να κρατήσεις ψηλά την περιέργεια του πελάτη. Ψηλότερα και από τον σκεπτικισμό του και την καχυποψία του που σίγουρα έχει. Οι πληροφορίες που θα δώσεις από το τηλέφωνο πρέπει να έχουν σκοπό να κεντρήσουν το ενδιαφέρον του πελάτη, αλλά να μην εμβαθύνεις τόσο στην πληροφορία. 90% των ανθρώπων είναι περίεργοι, οι υπόλοιποι είναι σκεπτικοί και καχύποπτοι. Αυτούς λοιπόν δεν μπορούμε να τους πιάσουμε καθόλου. Όταν λοιπόν κάνεις μια επαφή, δημιουργείς περιέργεια. Αν αυτή η επαφή γίνει σωστά, όπως είπαμε την προηγούμενη φορά, του δημιουργείς περιέργεια, του τραβάς το ενδιαφέρον. Από την άλλη πλευρά είναι σκεπτικός. Ο πελάτης σκέφτεται τι να θέλει αυτός τώρα ο ασφαλιστής ή ο σύμβουλος να μου πουλήσει. Αυτά που λέει όμως με ενδιαφέρουν, μου δημιουργούν περιέργεια. Από την άλλη, σαν αντιστάθμισμα έχει τον σκεπτικισμό του. Εδώ λοιπόν όσο περισσότερο ρωτάει ο πελάτης, τόσο θέλει εκείνη τη στιγμή να πάρει μια απόφαση. Και ξέρουμε ότι αυτή η απόφαση που θα πάρει από το τηλέφωνο, εφόσον δεν έχει όλες τις πληροφορίες, θα είναι σίγουρα λανθασμένη. Εάν εσύ λοιπόν ενδώσεις και δώσεις την πληροφορία, τότε η περιέργεια πάει περίπατο. Αυτή η πληροφορία που θα δώσεις έχει ίσως και λύσει την περιέργειά του, κατάλαβε εντός εισαγωγικών στο δικό του κεφάλι περί τίνος πρόκειται και τώρα πλέον είναι πολύ δύσκολο να κλείσεις το ραντεβού. Πρέπει λοιπόν η περιέργεια να υπερισχύει του σκεπτικισμού του και της καχυποψίας του. Η ερώτηση που κάνει ο πελάτης είναι και η συνηθέστερη για να μάθει περισσότερες πληροφορίες. Είναι η πιο βασική και σημαντική ερώτηση. Εάν απαντηθεί σωστά, τότε το ραντεβού είναι κλεισμένο. Φυσικά, την ερώτηση αυτή θα την έχετε ακούσει όλοι. Περί τίνος πρόκειται? Είναι η συνηθέστερη ερώτηση που κάνουν, συνήθως η πρώτη ερώτηση που κάνουν οι πελάτες όταν κάνουμε κάποια τηλεφωνική επαφή για να κλείσουμε ραντεβού. Εδώ λοιπόν σε αυτή την ερώτηση του πελάτη θα πρέπει να υπάρξει δέλεαρ για τον πελάτη. Θα πρέπει δηλαδή να τον δελεάσεις έτσι ώστε να σου κλείσει το ραντεβού. Συνήθως το δέλεαρ στις μέρες μας που μπορείς να το προσφέρεις είναι οικονομικό. Σχεδόν πάντα είναι οικονομικό. Ας δούμε λοιπόν κάποια παραδείγματα πώς μπορείς να δελεάσεις τον πελάτη και να πάρουμε φυσικά τον κλάδο των ασφαλιών. Η επαφή μπορείς να κάνεις για να το δελεάσεις είναι η εξής. Κύριε πελάτη, θέλουμε να σας δείξουμε με ποιους τρόπους μπορείτε να εξοικονομήσετε χρήματα από τα ασφαλιστήρια συμβόλαια που έχετε. Εφόσον εξετάσουμε τα συμβόλαιά σας, μπορούμε να σας μειώσουμε το κόστος, παραδείγματος χάρη, έως και 30% πιο κάτω. Εάν μπορούσαμε να το κάνουμε αυτό για σας, δεν θα το εκμεταλλευόσασταν? Προσέξτε λοιπόν εδώ, η λέξη κλειδί, η φράση είναι εάν. Εάν μπορούσαμε να το κάνουμε, δεν θα ήταν κάτι καλό για σας, δεν θα το εκμεταλλευόσασταν? Με το συγκεκριμένο τρόπο πετυχαίνεις δύο πράγματα. Πρώτον, δημιουργείς περιέργεια στον πελάτη. Ο πελάτης και αρχίζει να αναρωτιέται για το πώς μπορείς να το πετύχεις αυτό. Και δεύτερον, του δημιουργείς και ένα οικονομικό δέλεαρ με τη μορφή εξοικονόμησης χρημάτων. Ο πελάτης λοιπόν, που μπορεί να απελευθερώσει φυσικά μια απλή αριθμητική πράξη στο μυαλό του. Φανταστείτε, ο πελάτης σκέφτεται. Πληρώνω περίπου, λέει στο μυαλό του, 2.000 ευρώ σε ασφαλιστήρια συμβόλαια το χρόνο. Εδώ μιλάμε για όλα τα ασφαλιστήρια,
είτε έχει κάποιο εξωτικό, νοσοκομιακό, αν έχει 2 αυτοκίνητα, ό,τι ασφαλιστήρια συμβόλαια υπάρχουν σε αυτήν την περίπτωση. Το 30% που λέει ο σύμβουλος είναι 600 ευρώ. Εάν αυτός ο σύμβουλος μπορεί να μου τα εξοικονομήσει, τα θέλω. Αξίζει μια συνάντηση μαζί του. Απελευθερώνει λοιπόν αυτή την αριθμητική πράξη που την κάνει στιγμιαία ο πελάτης στο μυαλό του με συγκεκριμένα νούμερα. Τι καταφέρνεις σε αυτή την περίπτωση? Δημιούργησες δέλεαρ και κατάφερες να κάνεις τον πελάτη να σκεφτεί με συγκεκριμένα νούμερα στο μυαλό του. Το πιο πιθανό είναι ο πελάτης να σου κλείσει το ραντεβού. Εάν μετά από αυτό ο πελάτης συνεχίζει να ρωτάει δώστε μου περισσότερες πληροφορίες ή ποια είναι η εταιρεία ή οτιδήποτε άλλο, σκοπός του πελάτη σε αυτή την περίπτωση είναι να πάρει τις πληροφορίες που θέλει ώστε να νομίζει ότι μπορεί να πάρει μια απόφαση από το τηλέφωνο. Εάν εμβαθύνεις την πληροφορία και δώσεις όσο περισσότερες πληροφορίες δίνεις από εδώ και πέρα, τόσο περισσότερο θα χάνεται το μυστήριο της περιέργειας στο μυαλό του πελάτη και τόσο πιο δύσκολο θα είναι να κλείσεις το ραντεβού. Το ραντεβού λοιπόν θα απομακρύνεται. Προσοχή όμως. Αυτά που λες θα πρέπει να είναι εφικτά. Αν όχι για το συγκεκριμένο πελάτη, γιατί δεν ξέρεις ακόμα την οικονομική του κατάσταση και τα προγράμματα που έχει, θα πρέπει σε γενικές γραμμές να μπορείς να τα εφαρμόσεις. Εάν λες πράγματα τα οποία είναι ανέφικτα, πίστεψέ με, ο πελάτης θα το καταλάβει πολύ γρήγορα. Η πρόσβαση στην πληροφορία είναι σήμερα πιο εύκολη από ποτέ. Θα πρέπει λοιπόν αυτά που λες σε γενικές γραμμές να μπορείς να τα εφαρμόσεις, να μπορείς να είναι εφικτά και όχι να λες πράγματα τα οποία είναι ανέφικτα. Εφόσον η απάντηση του πελάτη σε αυτή την ερώτηση απαντηθεί με ναι, μην χάνεις καθόλου χρόνο. Κλείσε το ραντεβού. Και όταν λέω κλείσε, κλείστο. Πώς? Σίγουρα όχι με τη φράση «Θα θέλατε να κλείσουμε ένα ραντεβού, κύριε πελάτη». Είναι σαν να θέλει ο πελάτης το ραντεβού και εσύ να του λες «Μήπως θέλετε να το ξανασκεφτείτε». Έχω ακούσει σχεδόν πάντα όταν ο πελάτης λέει ναι, ο σύμβουλος, ο ασφαλιστής ή ακόμα και πάρα πολλοί πολιτές να λένε «Θα θέλατε να κλείσουμε κάποιο συγκεκριμένο ραντεβού». Ο πελάτης φαντάσου έχει πει ναι και ο ασφαλιστής λέει «Θα θέλατε να κλείσουμε κάποιο ραντεβού ή θέλετε μήπως να το ξανασκεφτείτε». Μην ρωτάς λοιπόν αν θέλει να κλείσει ραντεβού. Μην τον βάζεις να σκεφτεί αν θα σου δώσει το ραντεβού. Βάλ' τον να σκεφτεί πότε θα σου κλείσει το ραντεβού, ρωτώντας τον. Κύριε πελάτη, μπορείτε πρωινές ή απογευματινές ώρες. Μπορείτε Τρίτη στις 6 ή την Πέμπτη στις 8. Εφόσον έχετε κάνει τον προγραμματισμό σας, έχετε προεπιλέξει 2 μέρες, ας πούμε αυτές οι 2 μέρες είναι Τρίτη ή Πέμπτη, ρωτάτε τον πελάτη, μπορείτε κύριε πελάτη Τρίτη στις 6 ή την Πέμπτη στις 8. Βάλτε λοιπόν να σκεφτεί ο πελάτης το πότε θα σας δώσει το ραντεβού, πότε μπορεί. Μπορεί πρωινές ώρες ή μπορεί απογευματινές. Μπορεί την Τρίτη ή την Πέμπτη. Αν δεν μπορεί αυτές τις 2 μέρες, δώστε του μια τρίτη εναλλακτική τελευταία για να δούμε εάν μπορεί. Βάλτε λοιπόν τον πελάτη να σκεφτεί πότε θα σας δώσει το ραντεβού και όχι αν θα συναντηθείτε μαζί του. Βάλτε τον πελάτη να σκεφτεί ποια μέρα θα σε συναντήσει και όχι να σκέφτεται εάν θα πρέπει να σε συναντήσει. Εφόσον ο πελάτης σου έχει απαντήσει με ναι στην βασική σου ερώτηση, θεώρησε το δεδομένο ότι θέλει να μάθει περισσότερα. Μην αφήνεις τον σκεπτικισμό του να ξεπεράσει την περιέργεια που μόλις δημιούργησες με άλλη μία δικαιολογία του τύπου «Δεν έχω χρόνο». Το μυστικό λοιπόν είναι να κλείσεις αμέσως το ραντεβού ρωτώντας τον ποιες από τις 2 μέρες που έχεις εσύ προεπιλέξει μπορεί. Το να προσπαθήσεις περαιτέρω να εξηγήσεις από το τηλέφωνο τι ακριβώς κάνει είναι αδύνατο. Ιδιαίτερα στον ασφαλιστικό χώρο που πολλά ασφαλιστικά προϊόντα εκτός αυτοκινήτου είναι τόσο σύνθετα, είναι αδύνατον ο πελάτης να πάρει μια απόφαση εκείνη τη στιγμή για να δει αν κάποιο πρόγραμμα του ταιριάζει ή τον ικανοποιεί. Εδώ λοιπόν ο σκοπός είναι ο εξής. Κάνεις την πρώτη επαφή, το πρώτο που δημιουργείς είναι δέλεαρ, αυξάνεις την περιέργεια, δημιουργείς και αυξάνεις την περιέργεια και εφόσον σε αυτή την περίπτωση η απάντηση είναι θετική, που οι πιθανότητες είναι μεγάλες, εφόσον κρατήσει την περιέργεια του πελάτη ψηλά, τότε κλείσε αμέσως το ραντεβού, όχι
όχι εάν θα συναντηθείτε, αλλά το πότε θα συναντηθείτε με συγκεκριμένες ημερομηνίες και ώρες. Τέλος, κλείσε με κάτι θετικό, κάτι που θα έχει από εσένα να περιμένει ο πελάτης. Μην κλείνεις απλά το τηλέφωνο και λες εντάξει θα τα πούμε την τάδε του μηνός, αλλά δημιούργησε ακόμα ή μάλλον κράτησε την περιέργεια του πελάτη ψηλά. Κύριε πελάτη, θα τα πούμε στις τάδε του μηνός και σας υπόσχομαι ότι αυτά που θα δούμε μαζί θα είναι πολύ ενδιαφέροντα για σας. Πείτε στον πελάτη ότι θα συζητήσετε, θα πάρει γνώσεις, θα πάρει πληροφορίες ο πελάτης που ίσως δεν έχει ακούσει ποτέ. Κράτησε το ενδιαφέρον του πελάτη ψηλά. Κλείσε με κάτι θετικό. Και, όπως είπαμε, προσοχή, μην υπόσχεσαι τίποτα από τη στιγμή που δεν ξέρεις την πραγματική κατάσταση του πελάτη. Η λέξη κλειδί είναι εάν. Εάν υπήρχε αυτή η δυνατότητα, κύριε πελάτη, δηλαδή να εξοικονομήσετε χρήματα, θα το εκμεταλλευόσασταν? Κάνω υποθετική ερώτηση. Θεωρώ, εάν υπήρχε αυτή η δυνατότητα, γιατί ακόμα δεν ξέρω από το τηλέφωνο αν υπάρχει αυτή η δυνατότητα, να εξοικονομήσετε χρήματα, δεν θα το εκμεταλλευόσασταν? Ή ακόμα καλύτερο, μπορώ να κάνω μια κλειστή ερώτηση. Παραδείγματος χάρη, εάν υπήρχε αυτή η δυνατότητα, κύριε πελάτη, να κερδίσετε κάποια χρήματα, θα το εκμεταλλευόσασταν? Έτσι δεν είναι? Θεωρώ δεδομένο ότι όταν ο πελάτης έχει τη δυνατότητα να εξοικονομήσει, να κερδίσει κάποια χρήματα, θα το εκμεταλλευτεί. Βάλτε λοιπόν στις πρώτες επαφές σας τη λέξη και τη φράση εάν. Κλείσε θετικά, εκτόξευσε την περιέργεια του πελάτη στα ύψη και άφησε τον να περιμένει κάτι από εσένα. Είναι σίγουρο ότι έτσι θα είναι το ραντεβού που θα κλείσεις πολύ πιο εύκολο και φυσικά η συζήτηση όταν θα έρθει η στιγμή της συνάντησης πολύ πιο ενδιαφέρουσα. Αυτά είναι μερικά από τα μυστικά για επιτυχημένα τηλεφωνήματα. Εφάρμοσέ τα. Γιατί αν δεν τα εφαρμόσεις δεν μπορεί να γίνει τίποτα. Εφάρμοσέ τα και μετέτρεψε σχεδόν το κάθε τηλεφώνημά σου σε ραντεβού. Η επιτυχία των μυστικών αυτών έγκυται στην εφαρμογή και φυσικά στην επανάληψη. Αυτά από το ecoarts.gr και τον Τάσο Κυριακό, σου εύχομαι καλές πωλήσεις.